Γεια σε όλους! Σήμερα θα κάνουμε μια βουτιά στον κόσμο του ουίσκι. Έναν κόσμο που μπορεί να φαίνεται λίγο περίπλοκος, αλλά θα τον κάνουμε μαζί απλό και κατανοητό για όλους. Το έχει πάθει σχεδόν ο καθένας, έτσι δεν είναι? Να στέκετε μπροστά στο ράφι με τα ουίσκι και απλά να χάνετε. Τόσα μπουκάλια, τόσα ονόματα, όροι που δεν λένε και πολλά. Και έρχεται η ερώτηση. Μπόρμπον, σκότς, ράι, τι είναι όλα αυτά? Από πού να ξεκινήσει κανείς? Λοιπόν, πάμε να τα βάλουμε σε μια τάξη, να δούμε τα βασικά για να βγάλουμε άκρη. Κοιτάξτε, το πρώτο πράγμα που ίσως παρατηρήσει κανείς είναι κάτι πολύ απλό. Η ορθογραφία. Ναι, καλά ακούσατε. Το πώς γράφεται η λέξη μας λέει ήδη μια μικρή ιστορία για την προέλευσή του. Λοιπόν, ο κανόνας είναι γενικά απλός. Το ουίσκι χωρίς «η» το βλέπουμε συνήθως στη Σκωτία, τον Καναδά και την Ιαπωνία. Από την άλλη, το ουίσκι με «η» είναι το σήμα κατά τη τεθέν της Ιρλανδίας και των Ηνωμένων Πολιτειών. Μια μικρή λεπτομέρεια, αλλά λέει πολλά για το που φτιάχτηκε το ποτό που κρατάμε. Εντάξει, τώρα που λύσαμε το θέμα της ορθογραφίας, πάμε να δούμε την ουσία. Ας αποκωδικοποιήσουμε τις 4 μεγάλες κατηγορίες. Τα 4 βασικά στυλ ουίσκι και τι είναι αυτό που κάνει το καθένα τους τόσο ξεχωριστό. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται ενδιαφέροντα. Το τι δημητριακό χρησιμοποιείται, από πού έρχεται και πώς παλαιώνει, αυτά είναι που δίνουν σε κάθε στυλ τη δική του ταυτότητα. Για παράδειγμα, το σκότς χρησιμοποιεί βινοποιημένο κριθάρι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το κριθάρι είχε αφαιθεί να βλαστήσει λίγο για να απελευθερώσει τα σάχαρά του. Αυτή η διαδικασία από μόνη της δίνει μια εντελώς χαρακτηριστική γεύση. Κοιτώντας τα δίπλα-δίπλα ένα αμερικάνικο μπέρμπον και ένα σκοτσέζικο ουίσκι, μπορεί να μην φαίνονται και τόσο διαφορετικά στο ποτήρι. Αλλά πιστέψτε με, πίσω από το χρώμα κρύβονται ολόκληροι κόσμοι. Οι κανόνες παραγωγής, τα υλικά, οι γεύσεις είναι η μέρα με τη νύχτα. Ωραία. Τώρα που έχουμε μια γενική ιδέα για τα στυλ, πάμε να κάνουμε κάτι πολύ πρακτικό. Ας μάθουμε να διαβάζουμε την ετικέτα. Τι σημαίνουν όλοι αυτοί οι όροι που βλέπουμε πάνω στο μπουκάλι? Ξεκινάμε με έναν πολύ διάσημο όρο, single malt. Ακούγεται κάπως επίσημο, Στην πραγματικότητα σημαίνει 2 πολύ απλά πράγματα. Πρώτον, single, δηλαδή προέρχεται από ένα και μόνο αποστακτήριο. Και δεύτερον, malt, δηλαδή είναι φτιαγμένο αποκλειστικά από 100% δεινοποιημένο κριθάρι. Τόσο απλά. Και μετά έχουμε το blended. Εδώ η λέξη τα λέει όλα. Είναι ένα blend, ένα μείγμα δηλαδή. Οι παραγωγοί παίρνουν ουίσκι από διάφορα αποστακτήρια και μπορεί να είναι και διαφορετικών τύπων, δηλαδή και malt από κριθάρι, αλλά και grain από άλλα δημητριακά όπως καλαμπόκι, και τα αναμειγνύουν. Ο στόχος? Να δημιουργήσουν μια σταθερή, ισορροπημένη γεύση που θα είναι πάντα η ίδια. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, ας το σκεφτούμε σαν τον καφέ. Το single malt είναι σαν τον καφέ μοναδικής προέλευσης. Ξέρετε, αυτόν που έρχεται από μια συγκεκριμένη φάρμα και έχει έναν πολύ ιδιαίτερο χαρακτήρα. Το blended, από την άλλη, είναι σαν το κλασικό χαρμάνι για πρωινό. Μια σταθερή, ευχάριστη γεύση που δημιουργείται από πολλές πηγές για να πετύχει την τέλεια ισορροπία. Πάμε τώρα στον αριθμό που βλέπουμε συχνά στην ετικέτα. 12, 15, 18 χρονών. Τι σημαίνει αυτός ο αριθμός? Εδώ θέλει προσοχή. Δηλώνει πάντα την ηλικία του νεωτέρου, του πιο μικρού σε ηλικία ουίσκι, που υπάρχει μέσα στο μπουκάλι. Ακόμα και αν το 99% είναι 30 χρονών, αν υπάρχει έστω και μια σταγόνα από ουίσκι 12 ετών, η ετικέτα θα γράφει 12. Και ένας τελευταίος όρος για τους πιο ψαγμένους ίσως, cask strength ή barrel proof. Αυτό σημαίνει κάτι πολύ ομό και αυθεντικό. Το ουίσκι μπαίνει στο μπουκάλι κατευθείαν από το βαρέλι, χωρίς να του προσθέσουν καθόλου νερό για να κατεβάσουν τους αλκοολικούς βαθμούς. Είναι η γεύση στην πιο καθαρή, έντονη και δυνατή της μορφή. Εντάξει, αρκετά με τη θεωρία, πάμε στο καλύτερο, στο πιο διασκευαστικό κομμάτι. Πώς τελικά πίνουμε το ουίσκι? Πώς το απολαμβάνουμε πραγματικά? Λοιπόν, η γευσηγνωσία του ουίσκι είναι μια μικρή ερωτελεστία. Δεν είναι απλά να πιεις μια γουλιά. Η όλη εμπειρία ξεκινάει πολύ πριν το ποτό φτάσει στο στόμα. Πρώτα, το βλέπουμε. Παρατηρούμε το χρώμα του στο ποτήρι. Μετά, το μυρίζουμε. Με απαλές κινήσεις, φέρνουμε το ποτήρι στη μύτη και προσπαθούμε να πιάσουμε τα αρώματά του. Και τέλος, δοκιμάζουμε. Μια μικρή γουλιά, την κρατάμε λίγο, την αφήνουμε να ταξιδέψει και να βγάλει όλες τις γεύσεις της. Και ερχόμαστε τώρα στην ερώτηση του 1 εκατομμύριου. Πάγος, λίγο νερό ή εντελώς σκέτο?
Εδώ γίνεται μεγάλη κουβέντα, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει σωστό και λάθος. Κοιτάξτε πώς έχει. Μερικές σταγόνες νερό μπορούν πραγματικά να κάνουν μαγικά. Βοηθούν το ουίσκι να ανοίξει, να απελευθερώσει πιο σύνθετα αρώματα και γεύσεις που μπορεί να ήταν κρυμμένες. Ο πάγος, από την άλλη, το κάνει σίγουρα πιο δροσιστικό, αλλά η χαμηλή θερμοκρασία τείνει να μουδιάζει τη γεύση, να κρύβει κάποιες από τις πιο λεπτές του αποχρώσεις. Και φυσικά, καθώς λιώνει, το αραιώνει. Και να μια συμβουλή για προχωρημένους. Αν ρίξετε λίγο νερό στο ουίσκι σας και αυτό θολώσει, μην πανικοβληθείτε. Δεν χάλασε, το αντίθετο. Αυτό το θόλωμα προέρχεται από τα φυσικά έλαια και λιπαρά του ουίσκι, τα οποία μεταφέρουν όλη τη γεύση. Σημαίνει ότι έχετε στα χέρια σας ένα non-chill filtered whisky, δηλαδή ένα αφιλτράριστο ποτό που πολλοί θεωρούν ότι έχει πλουσιότερη ηθή και γεύση. Λοιπόν, τώρα που έχουμε όλα αυτά τα εφόδια, ο κόσμος του whisky μοιάζει λιγότερο χαοτικός, έτσι δεν είναι? Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε την εξερεύνηση. Ας κρατήσουμε λοιπόν τα βασικά σημεία κλειδιά. Πρώτον, η ορθογραφία. Whisky ή whisky μας λέει την προέλευση. Δεύτερον, οι 4 μεγάλες κατηγορίες. Το γλυκό bourbon, το πικάντικο rye, το πολύπλευρο scotch και το απαλό Irish. Τρίτον, πάντα ρίχνουμε μια ματιά στην ετικέτα για όρους όπως single malt ή cask strength, για να καταλάβουμε τι πίνουμε. Και τέλος, το πιο σημαντικό, πειραματιζόμαστε. Με λίγο νερό, με πάγο, για να βρούμε τι μας αρέσει περισσότερο. Γιατί στο τέλος της ημέρας αυτό έχει σημασία. Δεν υπάρχουν κανόνες γραμμένοι σε πέτρα. Το καλύτερο ουίσκι στον κόσμο είναι πολύ απλά αυτό που αρέσει στον καθένα, με τον τρόπο που του αρέσει να το πίνει. Ο σκοπός είναι η ανακάλυψη και η απόλαυση. Οπότε τώρα ο χάρτης είναι στα χέρια μας. Από πού θα ξεκινήσει το ταξίδι? Θα είναι ένα γλυκό αμερικάνικο bourbon, ένα καπνιστό σκοτσέζικο σκοτς ή μήπως ένα πικάντικο rye? Ό,τι και αν διαλέξει κανείς, η περιπέτεια μόλις ξεκινά.